Τραγελαφικές καταστάσεις συμβαίνουν στο χώρο των Ελλήνων οπαδών. Ξαφνικά υπάρχει ένα θέμα, λέει, με το αν είναι, λέει, Merciful Fate, black metal ή όχι. Λύσαμε όλα τα προβλήματα της Ελλάδος και τώρα, αφού τα έχουμε λύσει όλα, πρέπει τώρα να δούμε αν, λέει, ήταν η Merciful Fate black metal ή δεν ήταν, και όλα αυτά να δούμε. Σοβαρευτείτε επιτέλους. Λοιπόν, εμείς πάμε να δούμε μια συνέντευξη του King Diamond εν έτη 1984, την εποχή που είχε κυκλοφορήσει το Don't Break the Oath. Παραλαμβάνω 1984, και την οποία συνέντευξη την είχε πάρει ένας δημοσιογράφος, ο Dave Dixon, ο οποίος κατήχε πολλά θέματα γύρω από τον σατανισμό ή τον αποκρυφισμό, και ξεμπρόστιασε τον King Diamond σε μια συνέντευξη η οποία αποκάλυψε ότι ο King Diamond δεν ήταν και τόσο γνώστης των αποκρυφιστικών θεμάτων όπως διατηνότανε. Βέβαια, εγώ δεν έχω την ίδια απέτηση, π.χ. από τους Slayer, από τους Venom ή από τους Possessed να είναι ενεργοί σατανιστές ή αποκρυφιστές, έτσι. Αλλά από τον King Diamond έχουμε μία απέτηση παραπάνω. Τώρα για το έτος 1984, σίγουρα από ό,τι αποδεικνύεται και από τη συνέντευξη την οποία θα διαβάσουμε εντάχει, King Diamond δεν ήταν και τόσο σχετικός με όλα αυτά τα θέματα. Βέβαια, από τότε έχουν περάσει αρκετά χρόνια. Σίγουρα θα έχει ανέβει βαθμίδες, θα έχει ανακαλύψει περισσότερα πράγματα. Αλλά πάμε να δούμε τη συνέντευξη. Λοιπόν, η πηγή μου είναι το περιοδικό Forest, το νούμερο 1. Εδώ είμαστε. Κυκλοφόρησε το 2000. Θα δείξουμε λίγο και τις σελίδες. 5-6 σελίδες αφιερώνει το περιοδικό εδώ. Έτσι. Άτος και ο Police King. Εδώ πάλι. Βλέπουμε. Εδώ. Άτος και εδώ πάλι ο King. Λοιπόν, και θα δούμε και κάποιες τραγελαφικές καταστάσεις κιόλας που είχαν γίνει στην περιοδία με τους Manowar, με τις Girl School, για να δούμε τι γίνεται. Λοιπόν, ξεκινάμε. Ο Dixon, ο δημοσιογράφος, είχε μελετήσει αρκετά για τον σατανισμό. Διαβάζοντας, λέει, μια παλιότερη συνέντευξη του Diamond, ανακάλυψε μια δήλωση του τραγουδιστή που του κίνησε έντονα το ενδιαφέρον. Έλεγε αυτή η δήλωση: προσωπικά, λέει, βρίσκω ότι η σατανιστική φιλοσοφία του κάνει ό,τι θέλεις και αυτός θα είναι ο νόμος, πολύ ελκυστική, λέει, γιατί σου δίνει ελευθερία να είσαι ο εαυτός σου. Και βέβαια αυτή η δήλωση, έτσι, προερχόταν από τον Aleister Crowley, και ο Dixon αυτό το εκτίμησε ως μια ουσιαστική γκάφα από το King Diamond, και κατάλαβε ότι ο King Diamond σίγουρα το ενδιαφέρον του για το μυστικισμό και τη μαγεία ήταν γνήσιο, όμως δεν είχε ιδέα για αυτό το θέμα. Ας διαβάσουμε όμως μερικά πράγματα, ξεκινώντας από τις πρώτες εκτιμήσεις του group για το Don't Break the Oath. Λέει King Diamond: το άλμπουμ είναι πιο βαρύ και αρκετά διαφορετικό από το Melissa. Οι ενορχιστρώσεις είναι καλύτερες και όταν ακούς τα κομμάτια καταλαβαίνεις ότι ταιριάζουν περισσότερο μεταξύ τους. Dixon: αυτό είναι αποτέλεσμα της περιοδίας που κάνατε. King: σίγουρα συναυλίες βοήθησαν πολύ. 3 συναυλίες στη σειρά είναι σαν να έχεις κάνει 30 μαζεμένες πρόβες. Δεχόμαστε ήδη προσκλήσεις να παίξουμε σε αίθουσες χωρητικότητας 1.000 έως 3.000 θέσεων.
Εδώ ξεκινάει ο Dixon τις ερωτήσεις για το τι συνέβη με την περιοδία των Manowar. Απλά ο μάνατζερ των Manowar κάποια στιγμή αρνήθηκε να μεταφέρει τα μηχανήματα το Merciful Fate όπως αρχικά είχε συμφωνηθεί και εκεί υπήρξαν προστριφές. Τελικά οι ίδιοι Manowar είπαν να πάρουμε και τα μηχανήματα των Merciful Fate. Ρωτάει ο Dixon, γιατί συνέβησαν, λέει, όλα αυτά. King, νομίζω, λέει, ότι μας φοβόντουσαν ότι είχαμε γίνει πιο ανταγωνιστικοί από αυτούς ως προς τις πωλήσεις εισιτηρίων. Μάθαμε από την εταιρεία ότι είχαμε πετύχει μεγαλύτερες πωλήσεις εισιτηρίων και αυτό δεν το ήθελαν. Εδώ που τα λέμε μας έκαναν να γελάμε μόνο που τους ακούγαμε πριν βγουν, λέει, πάνω στη σκηνή. Είμαστε οι Manowar και δεν φοβόμαστε κανέναν. Αλλά αυτό ακριβώς κάνανε, φοβόντουσαν σαν μικρά παιδιά. Και έπειτα βάζανε, λέει, baby oil για να γυαλίζουν περισσότερο τα μπράτσα τους για να ποζάρουν καλύτερα στον κόσμο. Τώρα πιστεύει το πιστεύει αυτό. Απλά και εδώ νομίζω ότι ο King Diamond χρησιμοποιεί μια υπερβολή για να δείξει ότι και καλά ήταν τα πράγματα τότε, ότι ήταν πιο ανταγωνιστική, πιο, να το πω, χαρακτήριζε τους Manowar σαν κάτι το οποίο πραγματικά δεν ήταν. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Εδώ κάποια πράγματα εξηγεί ο Dixon σαν μια παρένθεση πριν συνεχίσουμε τη συνέντευξη. Γράφει ο Dixon, φτάνουμε τώρα στο κεφάλαιο σατανισμός. Αρχικά όλοι οι σατανιστές είναι μάγοι. Μαγεία είναι η ικανότητα να αλλάζει το φυσικό σύμπαν με τη θέληση, με τη δύναμη μάλλον της θέλησης. Όλοι οι μάγοι βέβαια δεν είναι σατανιστές, αλλά όλοι οι σατανιστές είναι μάγοι. Η μαγεία υπάρχει, λειτουργεί σαν δύναμη μέσα στο σύμπαν όπως ο ηλεκτρισμός ή ο ήχος. Η επιστήμη την απορρίπτει επειδή δεν μπορεί να την εξηγήσει πώς λειτουργεί. Αυτό όμως είναι σαν να απορρίπτεις και τις μαύρες τρύπες που επίσης η επιστήμη δεν μπορεί να εξηγήσει. Η μαγεία υπακούει στους φυσικούς νόμους και όπως ξέρουμε, φυσικοί νόμοι πρέπει να λειτουργούν κανονικά. Δεν υπάρχει λευκή ή μαύρη μαγεία. Υπάρχουν άνθρωποι με καλές ή κακές προθέσεις που χρησιμοποιούν τη μαγεία με διαφορετικούς σκοπούς. Ο καθένας έχει τη δυνατότητα να ασκήσει μαγεία, αλλά απαιτείται τεράστια αυτοπειθαρχία και χρόνια προσεκτική μελέτη. Εδώ αναφέρει παράδειγμα τον Άλιστερ Κρόλι, ο οποίος χρειάστηκε 23 χρόνια τολμηρού πειραματισμού για να φτάσει στο 10ο και υψηλότερο βαθμό μάγου. Υπάρχουν 4 βασικοί κανόνες στην εξάσκηση της τελετουργικής μαγείας. Να ξέρεις, να τολμάς, να θέλεις και να σιωπάς. Αυτό σημαίνει ότι η μαγεία είναι βασικά μια κλειστή τάξη. Ο μόνος τρόπος για να διδαχθεί κανείς είναι μέσα σε μια ακαδημία ή ομάδα μάγων. Αν βρεθεί κανείς μέσα εκεί, αυτό ήταν όλο. Δεν το συζητάς με ξένους, τουλάχιστον αν θέλεις να παραμείνεις μάγος εν ενεργεία και αν θέλεις να ανελιχθείς και στους 10 βαθμούς. Έτσι, εδώ μας θυμίζει και τα αρχαία μυστήρια και τις μασονικές στοές και το πώς λειτουργούν όλες αυτές οι ομάδες με μυστικότητα. Συνεχίζει ο Dixon. Η εξάσκηση της μαγείας είναι μια δύσκολη και σύνθετη τέχνη που χρειάζεται έντονη προετοιμασία κάτω από την επίβλεψη ανθρώπων που ξέρουν τι κάνουν. Η επίκληση πνευμάτων και δαιμόνων χωρίς απαιτούμενες γνώσεις είναι τόσο επικίνδυνη όσο το να βάζει ένα υγρό δάκτυλο στην πρίζα. Και τέλος, ο King Diamond δεν ξέρει τίποτα από όλα αυτά. Έχει κάποιες γνώσεις από όχι αξιόπιστες πηγές και την γλίτωνε μέχρι τώρα γιατί κανείς δεν τον προκαλούσε. Μετά τη συνέντευξη, τον πρότεινα να διαβάσει το βιβλίο Θέληση και Πρακτική της Μαγείας του Άλιστερ Κρόλι. Η φράση «Κάνε ό,τι θέλεις και αυτός είναι ο νόμος» είναι μια σύντομη περίληψη της θρησκείας και του τρόπου ζωής του Κρόλι. Μια θρησκεία που ονόμασε θελημισμό και δεν έχει απολύτως καμία σχέση με το σατανισμό που είναι η εξάσκηση της μαγείας για τη λατρεία του σατανά. Έτσι, εδώ νομίζω ότι ο Dixon βάζει κάπως τα πράγματα στη θέση τους, γιατί υπάρχει μια παρανόηση σχετικά με το θελημισμό και τον σατανισμό μεταξύ αυτών των δύο συστημάτων. Κλείνει την παρένθεση ο Dixon και συνεχίζει τη συνέντευξη. Αναφέροντας τη φράση «Κάνε ό,τι θέλεις», φαίνεται να έχεις μπερδέψει το σατανισμό με το θελημισμό. King. Θελημισμό, πρώτη φορά το ακούω αυτό. Εγώ ξεκινάω από τη σατανική βίβλο. Όταν τη διάβασα, ανακάλυψα ότι με αυτό ακριβώς τον τρόπο ζούσα. Εδώ να πούμε ότι ο King Diamond είναι μέλος της σατανιστικής εκκλησίας του Άντο Λαβέι. Έτσι. Dixon, είσαι όμως ενεργός σατανιστής. King.
Ναι, αλλά τι θα πει ενεργός? Δεν προσεύχομαι στο σατανά. Είναι περισσότερο ένας τρόπος ζωής και έχω πολλές αποδείξεις για πνεύματα και δυνάμεις που υπάρχουν. Πράγμα που είναι ένα άλλο μέρος του σατανισμού. Dixon, αλλά η φράση αυτή κάνει ό,τι θέλεις δεν έχει τίποτα να κάνει με το σατανισμό. King, πώς δεν έχει? Ίσως έχει σχέση και με κάτι άλλο, αλλά είναι. Dixon, όχι, είναι μια φράση του Alistair Crowley που δεν ήταν σατανιστής. King, εδώ στριμώχνεται λίγο τώρα ο King. Ωραία, ας πούμε ότι είναι μια φράση που αναφέρεται σε σατανική βίβλο και μπορεί να δημιουργήθηκε από ένα μη σατανιστή. Είναι μια φράση όμως που θα τέριαζε σε ένα σατανιστή. Dixon, έχεις κάποιο μαγικό βαθμό? King Diamond, όχι. Dixon, περίεργο. Πώς μπορείς να είσαι σατανιστής και όχι μάγος? Μετά το γυρνάει κάπως ο King, ακούστε απάντηση. Καταράστηκα τους Manowar. Δεν κάνω τελέτες στο σπίτι μου γιατί δεν ανήκω σε καμία μυστικιστική ομάδα, μια και εδώ στην Δανία δεν υπάρχουν. Υπάρχει μια λέει, αλλά είναι απατεώνες. Είναι σατανιστές όπως φαντάζονται χριστιανοί και αυτό είναι επικίνδυνο γιατί παίζουν με δυνάμεις με τις οποίες δεν θα έπρεπε να παίζουν. Μεταχειρίζονται τις δυνάμεις χωρίς σεβασμό και αυτό είναι πολύ επικίνδυνο. Dixon, ώστε κάνεις τελετές χωρίς μαγικό βαθμό και χωρίς κατάλληλη παρακολούθηση? King, όχι, λέει, είμαι αυτοδίδακτος. Dixon, πώς ξέρεις τότε ότι αυτό που κάνεις είναι σωστό? King, τα έχω γραμμένα, λέει τι ακριβώς πρέπει να κάνω, γραμμένα από τον αρχιερέα της Σατανικής Εκκλησίας. Το αν το λάβει εννοεί. Dixon, πιστεύεις ότι μπορείς να καλέσεις τις δυνάμεις που καλείς? King Diamond, αν κάνεις τις τελετές με τον σωστό τρόπο και πιστεύεις και είσαι σίγουρος ότι οι δυνάμεις υπάρχουν και έχεις σεβασμό, θα μπορείς να τις ελέγξεις, αλλά μόνο αν σε συμπαθούν. Εδώ γυρνάει το μάτι του Dixon ανάποδα πάλι. Το ρωτάει, καταλαβαίνεις όμως ότι κάθε φορά που βγαίνεις στη σκηνή συζητάς το θέμα παραβιάζει τον νόμο της σιωπής? King Diamond, νομίζω ότι θα έπρεπε να υπάρχει, λέει, τέτοιος νόμος. Dixon, ναι, αλλά υπάρχει. King Diamond, δεν πιστεύω σε αυτό το νόμο. Το μήνυμα που έχω εγώ για τον κόσμο είναι ότι δεν κηρύσω το σατανισμό, αλλά θέλω οι άνθρωποι να ξέρουν ότι υπάρχουν δυνάμεις και ότι μπορούν να τους οδηγήσουν σε μια καλύτερη ζωή. Και γυρνάει μετά ο Dixon και του φέρει το παράδειγμα με τον Jimmy Page πάνω σε αυτό το θέμα. Πολλά άσχημα πράγματα όμως έγιναν γύρω από τον Jimmy Page που ήταν ένας μάγος με πολύ ψηλό βαθμό. Εσύ πλησιάζεις το θέμα σαν ένας απλός άνθρωπος. Δεν φοβάσαι μήπως σου συμβεί τίποτα άσχημο? Όχι, λέει ο King Diamond, γιατί είμαι τόσο πιστός που ξέρω πώς με βλέπουν οι δυνάμεις. Είμαστε, λέει, το ένα και το αυτό. Δεν έχω τίποτα να βοηθήσω. Δεν είμαι μάγος, αλλά με ενδιαφέρουν πολύ αυτά τα πράγματα. Προσπάθησα να τα χρησιμοποιήσω μια φορά ενάντια στους Manowar. Ό,τι να είναι, ρε παιδιά. Και αυτή είναι η μόνη περίπτωση, για να είμαι ειλικρινής, που εφάρμοσα μαγεία. Θα ήθελα να είμαι σε μια ομάδα και να μπορώ να κάνω τακτικά με τελετές, γιατί δεν είναι σωστό να το κάνεις μόνος σου. Ναι, αλλά του λέει ο Dixon ότι έκανες, λέει, μια τελετή χωρίς να είσαι, λέει, την κατάλληλη παιδεία. King Diamond, νομίζω ότι ξέρω πώς να το ελέγξω, γι' αυτό το έκανα. Πιστεύω ότι κάνω το σωστό πράγμα, λέει, με το σωστό τρόπο. Αυτό όμως, του λέει ο Dixon, είναι να οδηγάς ένα αυτοκινητόδρομο χωρίς ούτε ένα μάθημα οδήγησης. King Diamond, θα ήθελα να αποκτήσω την κατάλληλη παιδεία και γι' αυτό δεν έχω κάνει πολλές τελετές και ούτε δεν πρόκειται να κάνω. Το έκανα μια φορά όταν ένιωσα ότι οι δυνάμεις ήταν μαζί μου και ενάντια στους Manowar. Παράκουση. Συνεχίζουμε. Εδώ το στριμώχνει ακόμα περισσότερο ο Dixon που το αναφέρει για τις Girl School. Αυτό που κάνει στη σκηνή δεν ισοδυναμεί με τελετή. Σε εκείνη τη συναυλία με την Girl School, όπου η Kim McAuliffe έπαθε ηλεκτροπληξία. Κάλεσε σε ένα πνεύμα. Όχι, λέει ο King Diamond, δεν είναι αυτός ο τρόπος μου. Καλωσορίζω τα πνεύματα να έρθουν μαζί μου στην αίθουσα. Δεν τα προσκαλώ. Τραγουδούσα στο ίδιο μικρόφωνο που την τίναξε και δεν μου συνέβη τίποτε. Ήταν μια αληθινά παράξενη εμπειρία γιατί δεν φανταζόμουν ότι κάτι τέτοιο, λέει, θα μπορούσε να συμβεί στα κορίτσια που έπαιξαν μετά από εμάς. Ναι, αλλά, του λέει ο Dixon, αλλά για να καλέσει οποιοδήποτε πνεύμα, το βασικό είναι να κάνει την ελάσσονα τελετή εξορκισμού για να διώξει τα κακά πνεύματα. Αν δεν το κάνει αυτό, μπορεί να ανοίξει την πόρτα σε οτιδήποτε θα ήθελε να εισέλθει. Ναι, παραδέχεται ο King Diamond. Εντάξει, του λέει, αλλά δεν πιστεύω, λέει, ότι υπάρχουν καλά και κακά πνεύματα. Νομίζω ότι είναι τα ίδια και αντιδρούν ανάλογα με το αν συμπαθούν ένα πρόσωπο ή όχι.
Dixon. Γι' αυτό χρειάζεται όμως, λέει, κάποιος βασικός έλεγχος, οι κατάλληλες ασφαλιστικές δικλείδες σε μια συναυλία, η οποία παρεμπιπτόντως, εδώ ανοίγει ο Dixon μια παρένθεση, εδώ θα συμφωνήσω μαζί του. Μια συναυλία, λέει, η οποία παρεμπιπτόντως είναι μια μαγική τελετή. Κλείνει η παρένθεση. Υπάρχει πολύ παγιδευμένη ενέργεια, ώστε αν κάλεσε το σατανά ή οποιοδήποτε χωρίς τις κατάλληλες διαδικασίες ασφαλείας, αυτό μπορεί να είναι μια πολύ ανεύθυνη ενέργεια. Και λέει ο King Diamond, αλλά δεν τα προσκαλώ, τα επικαλούμε. Ό,τι να είναι δηλαδή. Λέω Dixon, προσκαλώ, επικαλούμε κλπ. Και δεν είναι παρά ένα θέμα ορισμού. King, δεν τα προσκαλώ σε μορφή τελετής. Τα προσκαλώ γιατί αισθάνομαι ίδιος με αυτά. Δεν πιστεύω ότι θα πείραζαν τον κόσμο που έρχεται να έρθει να δει εμάς. Το πιστεύω τόσο ισχυρά που αποκλείεται να βλάψουν εμένα ή ό,τι αντιπροσωπεύω. Ναι, αλλά του λέει Dixon, οι άνθρωποι γύρω σου. King, δεν νομίζω ότι παθαίνει κανείς τίποτα. Εγώ σκέφτομαι, ελάτε κάτω μαζί μας, περνάμε πολύ ωραία, κατεβείτε να περάσετε κι εσείς καλά. Δεν πιστεύω, λέει, ότι θα πειράξουν κανένα όταν έχουν έλθει για να περάσουν καλά. Εδώ ο Dixon πραγματικά ο άνθρωπος το στριμώχνει για τα καλά και του λέει εντάξει, λέει, αλλά μετά το όλες συναυλίες αυτά τα πράγματα υπάρχουν ακόμα. Τι να πει και ο King Diamond, του λέει δεν νομίζω ότι λέει ότι αυτό με αφορά. Ναι, αλλά εσύ τα προσκάλεσες, του λέει ο Dixon. Τα προσκάλεσα, λέει, για τη συναυλία. Και αφού έρχονται γι' αυτό θα πρέπει να φύγουν όταν τελειώνει. Αλλά μου κάνει εντύπωση που ξέρεις από τέτοια πράγματα. Τα έχεις μελετήσει ή απλά σε ενδιαφέρει ο μυστικισμός? Εδώ κλείνει η συνέντευξη. Έτσι, ο καθένας δεν μπορεί να βγάλει τα συμπεράσματά του. Επαναλαμβάνω ότι εμείς εδώ σε αυτό το κανάλι ό,τι λέμε, το λέμε μέσα από διάφορες πηγές, έτσι. Δεν λέμε κάτι αυθαίρετα ή ότι κατεβαίνει στο κεφάλι μας. Έχω και ένα μεγάλο αρχείο γύρω από το heavy metal, οπότε μπορώ εγώ να ανατρέχω κάθε φορά σε αυτά τα αρχεία, έτσι, και να δίνω τις κατάλληλες απαντήσεις ή σε κάποιες ερωτήσεις ή σε κάποιες απορίες. Λοιπόν, και εδώ υπάρχει και το συμπέρασμα του περιοδικού, έτσι. Έχοντας διανύσει ένα διάστημα πάνω από 15 χρόνια από τη δημοσίευση της συνέντευξης αυτής, μιλάμε τώρα για το 2000, έτσι. Η συνέντευξη υπάρχει, όπως είπαμε, το 1984, όταν μετά από λίγο, όταν βγήκε το Don't Break the Oath. Διάστημα στο οποίο πολλά έχουν γραφτεί για την υπόθεση σατανισμού στο metal. Μπορούμε να πάρουμε όμως μια μικρή εικόνα για το κλίμα του black metal της πρώτης περίοδου. Δεν μπορούμε βέβαια να κατηγορήσουμε τον King Diamond ή και τον οποιοδήποτε άλλο για έλλειψη γνώσεων ή υποκρισία. Ούτε μπορούμε να ισχυριστούμε ότι το black metal οικοδομήθηκε από ανθρώπους άσχετους. Πάντα όμως πρέπει να είμαστε επιφυλακτικοί σε ό,τι βλέπουμε και διαβάζουμε. Εντάξει, εγώ συμφωνώ με αυτό το συμπέρασμα. Νομίζω ότι πιο πολλοί θα συμφωνήσουν. Επαναλαμβάνω ότι τότε ο King Diamond μιλάμε τώρα για το 1984. Νομίζω ότι δεν είχε προχωρήσει και τόσο πολύ στο θέμα και της μαγείας ή του σατανισμού ή του αποκρυφισμού, άσχετα τώρα με το όλο στιλιστικό θέμα ή την evil αισθητική των Merciful Fate ή αργότερα και με τα προσωπικά του άλμπουμ, έτσι. Σίγουρα εγώ προσωπικά βέβαια εκτιμώ τον King Diamond και σαν καλλιτέχνη και σαν άνθρωπο, έτσι. Απλά υπάρχουν κάποιες φορές και από τους καλλιτέχνες τους ίδιους κάποια πράγματα που για μια ορισμένη χρονική περίοδο δεν τα κατέχουν και πολύ καλά. Εντάξει, κατανοητό. Αυτό δεν θα μας κάνει να αλλάξουμε τη γνώμη μας ούτε για το King Diamond, ούτε για τους Merciful Fate, ούτε για κάποιο άλλο group. Λοιπόν, αυτά για την ώρα. Χαιρετώ.